Ρε παιδιά, δεν πάει άλλο. Θέλω να νιώσω ξανά φοιτητής. Πρέπει να ανοίξουμε τις σχολές μας. Δεν αντέχω άλλο να κάνω μάθημα με το λάπτοπ και το κινητό. Και με τα εργαστήριά μας, με τις πρακτικές μας, τι θα γίνει? Είμαι πρωτοετής και δεν έχω δει ακόμα από κοντά το τμήμα. Όλα αυτά, την ώρα που ο προϋπολογισμός για τα πανεπιστήμια έχει μειωθεί κατά 8%. Τα ιδρύματά μας συμπληρώνουν ένα χρόνο κλειστά. Η κυβέρνηση, αντί να πάρει μέτρα για να επιστρέψουμε στα αμφιθέατρα, αντί να εξασφαλίσει το ασφαλές άνοιγμα των πανεπιστημίων, δίνει 30 εκατομμύρια ευρώ, βάζοντας αστυνομικές δυνάμεις, κάρτες εισόδου και κάμερες, λες και είμαστε τίποτα εγκληματίες. Θεσπίζει όριο φοίτησης των σπουδών, διαγράφοντας φοιτητές, θεσπίζει την ισοτίμηση των πτυχίων με τα ιδιωτικά κολέγια. Ακυρώνουμε τα σχέδιά τους. Δυναμώνουμε τις φωνές μας. Ένας χρόνος, πανεπιστήμια κλειστά. Ως εδώ, φοιτητές ξανά!